Και πάλι καλησπέρα σας. Κάνοντας οικονομία στον χρόνο, συνεχίζουμε full speed και καλωσορίζω τους πανελίστ. Ξεκινάω από τον κύριο Παναγιώτου, ο κύριος Μαρίνος και ο κύριος Μερτής, συγγνώμη, πρώτος, ήσασταν, δεν πειράζει, ήρθατε από αριστερά μου και καθίσατε. Και παρακαλώ να πάρετε το λόγο. Υπενθυμίζω ο χρόνος 10 λεπτά, στα 8 λεπτά σας ειδοποιώ σηκώνοντας κάρτα. Καλησπέρα σε όλους. Με λένε Παναγιώτη Μερτή, είμαι επικεφαλής του δημόσιου τομέα στην Performance και αποτελούμε και περήφανο χορηγό του διήμερου φόρουμ. Έχω ετοιμάσει μία παρουσίαση η οποία είναι διαρθρωμένη σε τέσσερις περιοχές. Το ένα έχει να κάνει με την υφιστάμενη κατάσταση και το σχολιασμό κάποιων εξελίξεων. Το δεύτερο είναι οι τάσεις που παρατηρούνται σε αυτή την περιοχή και εκτιμήσεις για το μέλλον, καθώς και κάποιες ενότητες σε σχέση με προτάσεις που μπορούν να αποτελέσουν αντικείμενο διαβούλευσης για την κατάρτιση εθνικής στρατηγικής. Τα τελευταία χρόνια, πολύ περισσότερο και με την επέλαση του κορονοϊού, υπήρξε μια πολύ έντονη δραστηριότητα σε ευρωπαϊκό επίπεδο για την κατάρτιση ρυθμιστικού πλαισίου στα θέματα κυβερνοασφάλειας, ανθεκτικότητας και τεχνητής νοημοσύνης. Αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι ότι σε αυτή την προσπάθεια υπάρχει και συνεκτικότητα και συμπληρωματικότητα και έχει γίνει μάλιστα και μία προσπάθεια οι δράσεις σε συγκεκριμένους τομείς, τους οποίους θα τους δούμε σε λίγο, στο φυσικό κόσμο και στον ψηφιακό κόσμο να είναι συμπληρωματικές. Μπορούμε να αναφέρουμε την οδηγία NIS 2, η οποία ξεκίνησε η πρώτη της έκδοση το 2016, όμως πολύ σύντομα έγινε αντιληπτό ότι πρέπει να επεκταθεί και σε άλλους τομείς και να ενισχυθεί σε βάθος. Έχει να κάνει με την ετοιμότητα των κρατών μελών σε θέματα κυβερνοασφάλειας, συνεργασία, καθώς και με την ανάπτυξη και εμπέδωση μιας κουλτούρας ασφάλειας. Επίσης, πολύ σημαντικό πλαίσιο είναι η ρύθμιση στα θέματα ανθεκτικότητας των πιστοληπτικών και οικονομικών ιδρυμάτων με την DORA Directive. Η οδηγία για την ανθεκτικότητα κρίσιμων υποδομών, που αφορά κυρίως τη φυσική διάσταση, εδώ έχει πολύ μεγάλη σημασία να αναφερθώ και στην εξαιρετική παρουσίαση που έκανε ο ΣΕΒ με την κυρία Μποζούδη και είδαν πραγματικά πώς ο φυσικός κόσμος διαλειτουργεί και επηρεάζει τον επιχειρησιακό κόσμο, τη βιομηχανία, αλλά και όχι μόνο. Αυτό μπορεί να επεκταθεί και σε άλλους τομείς. Όπως επίσης πολύ σημαντικές είναι οι πρωτοβουλίες η λεγόμενη Cyber Security Act, που δίνει περαιτέρω αρμοδιότητες στον ΕΝΙΖΑ και παράλληλα καταρτίζεται ένα πλαίσιο για την πιστοποίηση προϊόντων, υπηρεσιών και διαδικασιών. Και τέλος, υπό ανάπτυξη είναι το Cyber Resilience Act, που έχει να κάνει με την ρύθμιση κατά τη διαδικασία ανάπτυξης είτε υλικού είτε λογισμικού που θα χρησιμοποιηθεί στον χώρο της πληροφορικής. Όλο αυτό το κανονιστικό πλαίσιο έρχεται να ρυθμίσει 10 βασικούς τομείς. Εδώ βλέπουμε τις περιοχές που ρυθμίζει το NIS2, ωστόσο οι ίδιες περιοχές ρυθμίζονται και από την οδηγία για τις κρίσιμες υποδομές στη φυσική τους διάσταση. Άρα υπάρχει μία σύγκληση φυσικού και ψηφιακού κόσμου. Σε σχέση με τις τάσεις,
που θα δούμε τα επόμενα χρόνια, ο Gartner έχει καταρτήσει προσφάτως μία μελέτη εκτιμήσεων, στην οποία έχει σημασία να τονίσουμε τον σημαντικό ρόλο που θα παίξει η τεχνητή νοημοσύνη στην διάσταση της ισχύως των κρατών. Δηλαδή η τεχνητή νοημοσύνη θα έρθει και θα ενισχύσει την ισχύ σε διάφορα κράτη, αλλά είναι πολύ σημαντικό να επενδύσουμε με διάφορους τρόπους σε αυτή την περιοχή. Όπως επίσης, το οποίο συναρτάται και με την τεχνητή νοημοσύνη, είναι ότι στο κομμάτι των υβριδικών απειλών αναμένεται τα επόμενα χρόνια το κομμάτι της παραπληροφόρησης να ενισχυθεί πάρα πολύ και κατ' επέκταση θα γίνουν πολύ μεγάλες επενδύσεις στην καταπολέμηση αυτού του φαινομένου. Σε σχέση με τις τεχνολογίες ασφάλειας, οι οποίες αναπτύσσονται ή θα αναπτυχθούν τα επόμενα 8 χρόνια, ήδη δίδεται μεγάλη έμφαση σε αυτό που λέγεται Zero Trust, στο κομμάτι αυθεντικοποίησης ανθρώπων ή υλικών πληροφορικής. Θα δούμε την τεχνητή νοημοσύνη και ειδικότερα την generative τεχνητή νοημοσύνη να παίζει ένα σημαντικό ρόλο στην κυβερνοασφάλεια, όπως επίσης και αυτό που ανέφερα, την εμφάνιση συστημάτων και εργαλείων τα οποία θα έχουν ως στόχο να δημιουργήσουν μια συνολική επίγνωση της κατάστασης τόσο στο φυσικό όσο και στο ψηφιακό κόσμο. Αυτά τα εργαλεία έχουν εξαιρετική σημασία για τις ένοπλες δυνάμεις ή τα σώματα ασφάλειας, που πρέπει στις περιπτώσεις υβριδικών απειλών να συνδυαστούν δεδομένα και πληροφορίες από διαφορετικά περιβάλλοντα για να βγει ένα συμπέρασμα κατά πόσο μπορεί να υπάρχει ένα οργανωμένο σχέδιο σε κατά τα άλλα περιστατικά που μπορεί να φαίνονται αρχικά ασύνδετα. Σε σχέση με τις προτάσεις που μπορούμε να κάνουμε, αυτό που θα δούμε τώρα βασίστηκε σε μία προηγούμενη εργασία που έτυχε να συντονίζω, στο οποίο συμμετείχαν Έλληνες από το εξωτερικό, και καταλήξαμε σε μία δέσμη προτάσεων, οι οποίες και έχουν ήδη διαβιβαστεί στην ελληνική κυβέρνηση. Και νομίζω ότι έχει έτσι νόημα να επαναληφθούν και εδώ. Ουσιαστικά εντάσσονται σε 4 πυλώνες. Το ένα έχει να κάνει με το κανονιστικό πλαίσιο. Ο δεύτερος πυλώνας έχει να κάνει με την έρευνα, την ανάπτυξη και την εκπαίδευση. Πολύ σημαντικό είναι η διάσταση των κέντρων αριστείας ως καταλύτες, ειδικά σε αυτό το, θα έλεγα, πρώιμο στάδιο εμφάνισης πολύ προηγμένων τεχνολογιών τεχνητής νοημοσύνης, όπως είναι τα LLM, αλλά και η ενίσχυση της επιχειρηματικότητας. Άρα, σε σχέση με το κανονιστικό πλαίσιο, τα επόμενα 2 χρόνια είναι πολύ κρίσιμα για την ενσωμάτωση αυτών των ευρωπαϊκών οδηγιών είτε κανονισμών στην ελληνική πραγματικότητα. Άρα, για να μην μείνουν αυτά τα νομικά πλαίσια, να το πω έτσι, στα χαρτιά, είναι πολύ σημαντικό να υπάρξουν πρωτοβουλίες ώστε να έρθουν με το καλύτερο δυνατό τρόπο σε εφαρμογή, να έρθουν δηλαδή αυτό που λέμε σε ζωή. Σημαντική διάσταση σε αυτή την προσπάθεια έχει να κάνει η συνεργασία μεταξύ ιδιωτικού και δημόσιου τομέα, να υπάρξουν συμπράξεις δηλαδή, ειδικά στις περιπτώσεις υποδομών ζωτικής σημασίας, αλλά και για την ανάπτυξη υπηρεσιών τεχνητής νοημοσύνης. Παράλληλα, είναι σημαντικό, ειδικά στον τομέα της άμυνας, να υπάρξει παρακολούθηση
σε σχέση με την ανάπτυξη προϊόντων που είναι κρίσιμες για την ασφάλεια και την άμυνα. Στο κομμάτι της έρευνας, ανάπτυξης και της εκπαίδευσης θα προτείναμε τη δημιουργία ενός Ευρωπαϊκού Κέντρου Εκπαίδευσης και Κατάρτισης Ειδικών Κυβερνοασφάλειας, πάλι με την σύμπραξη δημόσιων και ιδιωτικού τομέα. Είναι σημαντικό στο ερευνητικό ιστό του δημοσίου και του ιδιωτικού τομέα να δοθούν κατάλληλα κίνητρα για σύμπραξη τόσο με τις ένοπλες δυνάμεις όσο και με τα σώματα ασφάλειας, για ανάπτυξη εφαρμοσμένων προγραμμάτων διτής χρήσης στις τεχνολογίες εχμής, αλλά και καινοτομίας στην τεχνητή νοημοσύνη και την κυβερνοασφάλεια. Τα κέντρα αριστείας, όπως ανέφερα και πριν, θα παίξουν ένα καταλυτικό ρόλο, όπως για παράδειγμα το σχέδιο που παρουσιάστηκε τις προηγούμενες μέρες για την κατάρτιση της Εθνικής Αρχής Κυβερνοασφάλειας. Άρα είναι πολύ σημαντικό να δημιουργηθούν κατάλληλες δομές που να λειτουργούν και να αξιοποιούν αυτές τις τεχνολογίες. Ειδική έμφαση μπορεί να δοθεί και σε σχέση με τις παρουσιάσεις που έγιναν πριν σε θέματα τουρισμού, αλλά αναφέρω και εδώ και την ναυτιλία, σε σχέση με την προστασία από υβριδικές απειλές. Είναι σημαντικό να εντοπίσουμε περιοχές που χρήζουν ειδικής προστασίας, όπως ο τουρισμός, και άρα να έχουμε μία αυξημένη αντίληψη και ετοιμότητα για την προστασία αυτών των κλάδων. Επίσης, έχει ενδιαφέρον, όπως φαίνεται να δρομολογείται, η συνεργασία, ειδικά στην κυβερνοασφάλεια, μεταξύ ιδιωτικού και δημόσιου τομέα, με κατάλληλη επιχειρησιακή οντότητα. Το τελευταίο διάστημα είδαμε, ειδικά με το πρόγραμμα Ελλάδα 2.0, να γίνεται μια πολύ μεγάλη ενίσχυση τόσο του ψηφιακού μετασχηματισμού, όσο και της προστασίας από την κλιματική αλλαγή, η οποία από μόνη της αποτελεί ένα παράγοντα για υβριδική απειλή. Είναι σημαντικό να δοθούν κατάλληλα κίνητρα σε αυτό το πλαίσιο και με τα χρηματοδοτικά εργαλεία που ακολουθούν το Ταμείο Ανάκαμψης, όπως το ΕΣΠΑ, να δοθεί κίνητρα για ανάπτυξη νεοφυών επιχειρήσεων, ειδικά στον τομέα της κυβερνοασφάλειας και της τεχνητής νοημοσύνης. Τέλος, να αναφέρω και δύο πράγματα για την performance. Είναι μια εταιρεία πληροφορικής. Λειτουργούμε τα τελευταία 30 χρόνια. Έχουμε μια ευρεία γκάμα δραστηριότητας. Ασχολούμαστε και στον ευρωπαϊκό χώρο, δίνοντας έμφαση στην τεχνητή νοημοσύνη, και συγκεκριμένα κάνω αναφορά σε ένα από τα έργα που συντονίζουμε από το Ταμείο Ψηφιακή Ευρώπη, στο πώς μπορούν οι αρχές επιβολής του νόμου να αξιοποιήσουν την τεχνητή νοημοσύνη και τα σύγχρονα εργαλεία αξιοποίησης των λεγόμενων μεγάλων δεδομένων για την καταπολέμηση του εγκλήματος. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ με τη σειρά μας και για την ενδιαφέρουσα παρουσίασή σας, αλλά και για την σημαντική σας χορηγία για τη δική μας performance αυτού του διημέρου. Καλώ στο βήμα τώρα τον επόμενο ομιλητή, που είναι ο κύριος Παναγιώτου. Καλησπέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω και εγώ θερμά για την πρόσκληση. Είναι ιδιαίτερη τιμή που είμαστε και φέτος εδώ. Είμαι υπεύθυνος, ασχολούμαι με την κυβερνοασφάλεια, το cyber security, πάνω από 20 χρόνια πλέον.
Είμαι αυτή τη στιγμή υπεύθυνος των συμβουλευτικών υπηρεσιών που παρέχουμε στην Sensus. Η Sensus είναι μια εταιρεία με βαθιά εξειδίκευση στο cyber security, μια εταιρεία στην οποία παρέχουμε και συμβουλεύουμε εταιρείες και οργανισμούς για θέματα κυβερνοασφάλειας σε 3 τομείς. Κάνουμε ελέγχους σε επίπεδο οργανισμού, penetration tests, αποτίμηση της ασφάλειας. Παρέχουμε συμβουλευτικές υπηρεσίες για θέματα compliance ή και οτιδήποτε αφορά την κυβερνοασφάλεια. Και ασχολούμαστε πάρα πολύ και με το λεγόμενο product and application security, ασφάλεια προϊόντων, ασφάλεια εφαρμογών. Ο τρόπος που δουλεύουμε και ο στόχος μας είναι να διασφαλίσουμε το σήμερα, το ψηφιακό σήμερα στο οποίο όλοι ζούμε και ειδικά κρίσιμους τομείς, όπως είναι ο τομέας της άμυνας, ο τομέας της υγείας, της αυτοκινητοβιομηχανίας, όλοι οι τομείς οι οποίοι εμπλέκεται η τεχνολογία και πλέον διαμορφώνουν τη ζωή μας. Και όλες οι υπηρεσίες που παρέχουμε έχουν μια βαθιά επιστημονική τεκμηρίωση και προέρχονται και από έρευνα την οποία κάνουμε διαρκώς στην εταιρεία. Θα μου επιτρέψετε για 1-2 λεπτά να μεταφερθούμε στο χώρο ενός ορνηθοτροφείου. Θα δείτε που το πάω. Ας θεωρήσουμε ότι είναι ένα κοτοπουλάκι το οποίο γεννιέται μέσα σε ένα ορνηθοτροφείο. Αυτό το κοτοπουλάκι γεννιέται, μεγαλώνει, ζει σε ένα πλήρως προστατευμένο περιβάλλον. Έχει συνεχώς τροφή, μάλιστα παραπάνω τροφή και από ό,τι χρειάζεται. Είναι προστατευμένο από καιρικές συνθήκες, προστατευμένο από εχθρούς διαφόρων τύπων και όσο περνάει ο καιρός, κάθε μέρα που περνάει, όλο και αυξάνεται η εμπειρία που έχει και ο δείκτης εμπιστοσύνης που έχει για το περιβάλλον στο οποίο ζει. Η εμπιστοσύνη αυτή μεγιστοποιείται τη στιγμή που πηγαίνει για σφαγή, τη στιγμή που πάνε να το σφάξουν για να έρθει στο τραπέζι μας να το φάμε. Μέχρι τότε το κοτοπουλάκι νόμιζε ότι ζει σε ένα παράδεισο, σε ένα φοβερό περιβάλλον. Τι θέλω να πω. Ο ανθρώπινος νους λειτουργεί με έναν τρόπο έτσι ώστε αντιλαμβάνεται το ρίσκο με βάση τις εμπειρίες του παρελθόντος. Κρίνουμε και αποτιμούμε το ρίσκο στην καθημερινή μας, στην απλή μας ζωή, με βάση τα όσα έχουμε ζήσει, τα όσα έχουμε καταλάβει, τις παραστάσεις τις οποίες έχουμε μέχρι εκείνη τη στιγμή. Αυτό όμως δεν είναι πάντα σωστό, γιατί η ζωή επιφυλάσσει εκπλήξεις. Και είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε και στον χώρο το στρατιωτικό και τον αμυντικό. Συνηθίζουμε να λέμε ότι κάθε πόλεμος είναι διαφορετικός από τον προηγούμενο. Διεξάγεται με διαφορετικές συνθήκες, με διαφορετικά όπλα και κάθε φορά προκύπτουν και νέα δεδομένα. Όσοι από εσάς είστε στρατιωτικοί, σίγουρα γνωρίζετε πολύ καλύτερα από μένα ότι μετά από κάθε πόλεμο ανακοινώνουμε το τέλος του πολέμου των τάγκς. Σωστά. Το πρωτοείπαμε νομίζω στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο αυτό. Αλλά βλέπουμε ότι ακόμα και σήμερα τάγκς υπάρχουν. Αυτό εδώ είναι ένα τάγκ του Ισραηλινού στρατού, μάλιστα είναι τελευταίας γενιάς, τελευταίας τεχνολογίας. Ο Ισραηλινός στρατός έχει δαπανίσει εκατομμύρια για να αναπτύξει το τάγκ που βλέπετε και φυσικά πάρα πολλά χρόνια έρευνας. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά αυτού του τάγκ? Έχει μεταξύ άλλων κάποια προηγμένα συστήματα αισθητήρων για να μπορεί να αντιλαμβάνεται αν πρόκειται να δεχθεί επίθεση. Αν έχετε κάποιος πύραυλος RPG να το πλήξει ή κάποιο αντιαρματικό βλήμα. Και μάλιστα μπορεί να αντιληφθεί μια τέτοια απειλή πριν καν προκύψει, πριν καν φύγει ο πύραυλος από τον στρατιώτη ο οποίος κρατάει εκείνη τη στιγμή το βλήμα αυτό. Ας δούμε όμως ένα τέτοιο εξελιγμένο τάγκ, επειδή υπάρχει και ένοπλη σύραξη αυτή τη στιγμή στο Ισραήλ, πόσο καλά τα πηγαίνει στην πραγματικότητα, έτσι, στο πεδίο της μάχης. Ελπίζω αυτό να παίξει. Είναι ένα βίντεο από το Twitter, φερόμενο από τον πόλεμο Ισραήλ-Χαμάς πριν από μερικές εβδομάδες, όπου θα δείτε εδώ έναν επιτιθέμενο, βλέπετε το τάγκ στο βάθος, ο οποίος βγαίνει μέσα από τους θάμνους, θα βγει τώρα σε λίγο μέσα από τον θάμνο, θα πλησιάσει το τάγκ, είναι ένας στρατιώτης, θα αφήσει κάτι δίπλα στο τάγκ, το οποίο αυτό το κάτι, να βλέπετε πλησιάζει, είναι ουσιαστικά εκρηκτικά. Αφήνει εκρηκτικά δίπλα στο τάγκ, γυρνάει τρέχοντας πίσω εκεί που ήταν, γίνεται μια μικροέκρηξη, η οποία δεν επηρεάζει το τάγκ φαινομενικά, αλλά μετά τι γίνεται, βγάζει ένα πύραυλο RPG και εξεδερώνει το τάγκ. Ένα υπερσύγχρονο τάγκ πολλών εκατομμυρίων. Πού το πάω για να μην μακρηγορούμε? Έχει τοποθετήσει εκρηκτικά σε ένα πάρα πολύ συγκεκριμένο σημείο. Είναι τα πράσινα σημεία εκεί. Είναι τα σημεία που είναι τοποθετημένοι οι αισθητήρες, αυτοί οι πολλών εκατομμυρίων αισθητήρες, που είναι τα ραντάρ του τάγκ, να το πω απλά. Οι αισθητήρες που αντιλαμβάνεται το τάγκ και δημιουργεί τα αντίμετρα έτσι ώστε να μην πληγεί από τον πύραυλο RPG. Άρα, με μια πάρα πολύ απλή τακτική, ο άνθρωπος αυτός ουσιαστικά έχει ακυρώσει τεχνολογία και έρευνα εκατομμυρίων. Γιατί έχει συμβεί αυτό? Φαντάζομαι, και υπάρχουν σίγουρα και πολύ πιο ειδικοί από μένα, εκεί που θα ήθελα να σταθώ εγώ είναι ότι στο γεγονός ότι όταν σχεδιαζόταν αυτό το τάγκ, κανένας δεν σκέφτηκε αυτή την απειλή. Κανένας δεν συνειδητοποίησε εκείνη τη στιγμή ότι μπορεί κάποιος να πάει δίπλα στο τάγκ, να αφήσει μια πολύ απλή χειροβομβίδα και να καταστρέψει όλο αυτό το σύστημα εκατομμυρίων το οποίο έχει αναπτυχθεί.
Άρα, όλα αυτά τα καινούργια συστήματα φέρνουν και μια πολυπλοκότητα και απειλές, τις οποίες πολλές φορές δεν σκεφτόμαστε. Έτσι, λοιπόν, ζούμε σε μια εποχή που όλα εμπεριέχουν τεχνολογία. Συνηθίζουμε να λέμε ότι όλες οι συσκευές είναι διασυνδεδεμένες μεταξύ τους. Κάτι που όλοι ξέρουμε και όλοι ακούμε ότι έχει επιπτώσεις στην κυβερνοασφάλεια. Διασύνδεση φέρνει παραπάνω απειλές. Αλλά πλέον δεν μιλάμε μόνο για την απειλή λόγω της διασυνδεσιμότητας. Δεν μιλάμε για απειλές επειδή όλα τρέχουν software, επειδή όλα τρέχουν λογισμικό, το λογισμικό αυτό μπορεί να έχει ευπάθειες κλπ. Οι απειλές υπάρχουν επειδή τα συστήματα παίρνουν και αποφάσεις λόγω της τεχνητής νοημοσύνης. Επειδή οι υπολογιστές κάνουν λειτουργίες και δεν υποβοηθούν απλά τους ανθρώπους να κάνουν πράγματα, τα κάνουν και οι ίδιοι. Έτσι, ξεκινώντας από απλά πράγματα όπως ένα έξυπνο σπίτι, μπορούμε να συνεχίσουμε και να μιλάμε για πολύ πιο σύνθετες συσκευές, όπως ένα αυτοκίνητο. Μιλάμε για αυτοκίνητα τα οποία κυκλοφορούν μόνα τους στο δρόμο. Έχουμε ήδη δει τις επιπτώσεις ενός τέτοιου φαινομένου στην Καλιφόρνια, με αυτοκίνητα να σταματάνε μέσα στη μέση του δρόμου. Δεν μπορούμε καν να φανταστούμε τι θα γίνει αν κάποιος επίτηδες πάει και χακάρει ένα αυτοκίνητο, τι θα μπορεί να συμβεί. Υπάρχουν επίσης τα θέματα των ευαίσθητων υποδομών, τα οποία έχουν συζητηθεί και σήμερα πάρα πολύ εκτεταμένα. Εκεί μπορώ να πω ότι λόγω των κανονιστικών προτύπων, όπως είναι το NIS και το NIS2, η δουλειά που γίνεται στην κυβερνοασφάλεια είναι ήδη αρκετή. Αλλά θα ξαναγυρίσω στον χώρο της άμυνας, όπου και εκεί έχουμε ραγδαία εξέλιξη τεχνολογίας. Μιλάμε για drones, μιλάμε για συστήματα τα οποία είναι εντελώς αυτόνομα στο πεδίο της μάχης ή τηλεκατευθυνόμενα. Εάν δει κανείς προσεκτικά τη σύγχρονη αμυντική βιομηχανία, τα πάντα περιέχουν τεχνολογία. Τα πάντα είναι διασυνδεδεμένα και τα πάντα έχουν τη δυνατότητα να τα ελέγξει κανείς απομακρυσμένα. Και φυσικά προκύπτουν και στην αμυντική βιομηχανία οι αντίστοιχοι κίνδυνοι. Υπάρχει ο κίνδυνος, για παράδειγμα, κάποιος να λάβει απομακρυσμένα τον έλεγχο του drone και να το καταρρύψει, προτού να φτάσει το drone στο σημείο που θέλουμε να φτάσει. Και αν πάμε και ένα βήμα παραπέρα, μπορεί να γυρίσει το drone εναντίον μας. Εναντίον του αρχικού, δηλαδή του ιδιοκτήτη του drone ή και οποιασδήποτε άλλη συσκευή. Μια επίσκεψη σε μια αμυντική έκθεση όπως η DFA που είχαμε πριν μερικούς μήνες, θα καταλάβετε ότι όλα τα σύγχρονα αμυντικά συστήματα έχουν τεχνολογία μέσα. Είναι πολύ σύγχρονες τεχνολογικές μηχανές, περισσότερο από ότι είναι αμυντικές ή πολεμικές. Άρα λοιπόν ζούμε σε ένα περιβάλλον όπου ο επόμενος πόλεμος, καταρχάς δεν ξέρουμε πότε θα είναι, και ο πρόσφατος πόλεμος στο Ισραήλ το απέδειξε αυτό περίτρανα. Κανένας δεν περίμενε να ξυπνήσουμε εκείνο το Σάββατο το πρωί και να γίνεται πόλεμος στη γειτονιά μας. Αλλά δεν ξέρουμε και με τι συνθήκες θα διεξαχθεί αυτός ο πόλεμος. Ποια θα είναι τα όπλα που θα χρησιμοποιηθούν και με ποιο τρόπο. Πώς μπορούμε να προετοιμαστούμε τώρα γι' αυτό? Πώς μπορούμε να προετοιμαστούμε για μια συνθήκη η οποία δεν τη γνωρίζουμε, χρησιμοποιώντας τις γνώσεις τις οποίες έχουμε αναπόφευκτα, γιατί δεν έχουμε και κάποιες άλλες, αλλά να κάνουμε την καλύτερη δυνατή προετοιμασία. Αυτό λοιπόν που εμείς προτείνουμε και δεν διαφέρει και από τον τρόπο που λειτουργεί και ο ιδιωτικός τομέας, και αυτό αναφέρθηκε και σήμερα το πρωί, ότι αμυντικός τομέας και ιδιωτικός τομέας έχουν πάρα πολλές ομοιότητες, είναι το λεγόμενο secure by design. Η ασφάλεια εξ αρχής στον κύκλο ζωής, η ασφάλεια εκ του σχεδιασμού. Συνήθως την ασφάλεια τη σκεφτόμαστε εκ των υστέρων. Σκεφτόμαστε ότι έχουμε φτιάξει κάτι, να έρθει κάποιος να ελέγξει αν είναι ασφαλές. Αυτό τις περισσότερες φορές δεν είναι τόσο αποτελεσματικό και το βλέπουμε και στην πράξη. Εμείς λοιπόν προτείνουμε την εισαγωγή της ασφάλειας εξ αρχής στον κύκλο ανάπτυξης οποιοδήποτε προϊόντος. Είτε πρόκειται για αμυντικό προϊόν, είτε πρόκειται για οποιοδήποτε άλλο σύστημα κατασκευάζουμε. Και τοποθετούμε την προσέγγιση αυτή, αναλύουμε την προσέγγιση αυτή σε 4 πυλώνες. Διακυβέρνηση, να καταλάβουμε ποιος είναι ο στόχος της ασφάλειας σε αυτό που πάμε να φτιάξουμε, ποιες είναι οι τεχνολογίες που θα χρησιμοποιήσουμε, προσφέρουν οι τεχνολογίες αυτές την απαραίτητη ασφάλεια. Είναι εκπαιδευμένος ο κόσμος ο οποίος θα αναπτύξει αυτό το προϊόν, αυτή τη λύση, αυτό το σύστημα για να το κάνει αυτό με ασφάλεια. Και στη συνέχεια, όταν ξεκινήσουμε να το αναπτύσσουμε, ήδη από το σχεδιασμό να θέσουμε απαιτήσεις ασφάλειας, μαζί με τις λειτουργικές απαιτήσεις και ποια χαρακτηριστικά πρέπει να έχει αυτό το σύστημα για να είναι ασφαλές. Να δούμε ποιες είναι οι απειλές, να κάνουμε το λεγόμενο threat modeling, για να προλάβουμε καταστάσεις όπως αυτές με το tank. Να θέσουμε προτεραιότητες, τι πρέπει να κάνουμε για να πετύχουμε το μέγιστο βαθμό ασφάλειας. Κατά τη διάρκεια της υλοποίησης μετά, να δούμε ότι οι προδιαγραφές ασφάλειας που έχουμε θέσει ικανοποιούνται. Θα προκύψουν αλλαγές. Οι αλλαγές αυτές τι επιπτώσεις έχουν στην τελική ασφάλεια του προϊόντος. Και τελικά, στο τέλος,
να κάνουμε έναν έλεγχο ασφάλειας, να δούμε ότι όλα έχουν γίνει σωστά, να δούμε αν είναι τροτό αυτό και με ποιο τρόπο είναι τροτό, να βεβαιωθούμε ότι τηρήθηκαν όλα αυτά που έπρεπε να τηρηθούν και ότι τελικά αυτό το προϊόν, αυτό που φτιάξαμε, είναι αρκετά ώριμο για να δουλέψει όπως έχουμε φανταστεί και όπως πρέπει να δουλέψει. Συνοψίζοντας λοιπόν, κάθε προϊόν που φτιάχνουμε, ειδικά αν πρόκειται για αμυντικές τεχνολογίες και αμυντικές ικανότητες, πρέπει να δημιουργείται με τη λογική του secure by design. Και εδώ μιλάμε για εισαγωγή της ασφάλειας σε όλο τον κύκλο ανάπτυξης και δεν μιλάμε μόνο για την ανάπτυξη προϊόντων, μιλάμε παράλληλα και για την προμήθεια προϊόντων. Γιατί δεν αναπτύσσουμε όλοι προϊόντα, προμηθευόμαστε κιόλας. Υπάρχει όλο το θέμα της ασφάλειας στο supply chain. Άρα, ακόμα και όταν προμηθευόμαστε προϊόντα, πρέπει να έχουμε μια διαδικασία έτσι ώστε να εξασφαλίζουμε ότι αυτό που έχουμε προμηθευτεί είναι ασφαλές. Σας ευχαριστώ. Και εγώ με τη σειρά μου σας ευχαριστώ πολύ και παρακαλώ τον κύριο Μαρίνο να πάρει το λόγο. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και την ευκαιρία. Καλησπέρα. Λέγομαι Μαρίνος Γιώργος, είμαι επικεφαλής στην Διεύθυνση Ψηφιακού Μετασχηματισμού της Εθνικής Τράπεζας. Είναι ουσιαστικά ένα IT department στην Εθνική Τράπεζα που ασχολείται με τα προϊόντα και τις υπηρεσίες που είναι έτσι περισσότερο εκτεθειμένα στην αλλαγή της τεχνολογίας, είναι πιο ευάλωτα στις αλλαγές της τεχνολογίας. Μέρος των αρμοδιοτήτων μας εκεί είναι ουσιαστικά και αυτό που εμείς ονομάζουμε ψηφιακά κανάλια της τράπεζας. Είναι δηλαδή το κανάλι του Internet, mobile, τα ATMs κλπ. Όλη αυτή η τεχνολογία που χρησιμοποιούν οι τράπεζες για να δίνουν υπηρεσίες και προϊόντα στους πελάτες τους. Και παρόλο που δεν είμαι σε καμία περίπτωση ειδικός για θέματα ασφάλειας, δεν είμαι ούτε ο cyber security άνθρωπος κλπ. Βρίσκομαι σε μια θέση ισορροπίας ανάμεσα σε διάφορες προτεραιότητες και ανάγκες που έχει η τράπεζα, γιατί ξέρετε, από τη μια, ας πούμε, για παράδειγμα, το security για τις υπηρεσίες και τα προϊόντα μας είναι top προτεραιότητα. Δηλαδή, δεν έχω ακούσει τον CEO μας να μιλάει με τόσο μεγάλο ενδιαφέρον και awareness, ας πούμε, για τίποτα άλλο, όσο το security, για κανένα άλλο τεχνολογικό θέμα, όσο το security. Απ' την άλλη όμως, υπάρχουν ανάγκες επιχειρησιακές που πρέπει να εξυπηρετήσουμε, υπάρχει το experience του πελάτη που πρέπει να το βελτιώσουμε και ούτω καθεξής κλπ. Αυτά όλα είναι με κάποιο τρόπο αλληλοσυγκρουόμενα πράγματα. Είναι ανάγκες που η μια προσπαθεί να κανιβαλίσει την άλλη. Και πάντοτε προσπαθείς με κάποιο τρόπο έτσι ισορροπημένο να τα βάλεις όλα στην εικόνα και να λειτουργούν. Θα προσπαθήσω να είμαι λίγο συνοπτικός και να εξηγήσω την προσπάθεια που κάνουμε εμείς, τα προβλήματα που βλέπουμε και πού πιστεύουμε ότι θα μπορούσε μια υποστήριξη από την πλευρά της πολιτείας να να βοηθήσει και εμάς, αλλά και τους πελάτες, τους πολίτες και την συνολική λειτουργία της οικονομίας στην οποία συμμετέχουμε. Καταρχάς, την ασφάλεια εμείς την καταλαβαίνουμε σαν θέμα σε 3 άξονες στην πραγματικότητα. Ο πρώτος άξονας αφορά την διαθεσιμότητα, τη λειτουργία και τη διαθεσιμότητα των συστημάτων μας. Είναι, ας πούμε, πρωταρχικό θέμα ασφάλειας για την τράπεζα, τα συστήματα να είναι διαθέσιμα, να λειτουργούν με επαρκή τρόπο και να μπορούν να εξυπηρετήσουν τη λειτουργία της κοινωνίας συνολικά. Οπότε, για το λόγο αυτό είναι κάτι που φυσικά εδώ και χρόνια επενδύουμε, ασχολούμαστε και τέλος πάντων το καλλιεργούμε εσωτερικά. Για το λόγο αυτό υπάρχουν monitoring συστήματα, υπάρχουν υποδομές και διαδικασίες ελέγχου της ασφάλειας των συστημάτων, υπάρχουν διαδικασίες που εποπτεύουν τις αλλαγές, έχουμε το Secure by Design, τα processes που περιέγραψε ο συνάδελφος πιο πριν, είναι κάτι που το ξέρουμε πάρα πολύ καλά και το έχουμε έτσι αφομοιώσει και στην καθημερινότητα της δουλειάς μας εδώ και αρκετά χρόνια και ούτω καθεξής. Γενικά αυτή είναι μια περιοχή που παρόλο που βρισκόμαστε εκτεθειμένοι σε απειλές, DOS attacks,
πράγματα που τα είπαν και αρκετοί συνάδελφοι, αρκετοί ομιλητές πιο πριν, παρόλο που είμαστε συνεχώς εκτεθειμένοι σε τέτοια περιστατικά, παρόλα αυτά συνεχίζει, δεν είναι περιστατικά που δεν έχουν πραγματικό impact. Υπάρχουν συγκεκριμένα αντίμετρα, τα εφαρμόζουμε συνεχώς. Αυτή είναι ένας αγώνας δρόμου που εξελίσσεται συνεχώς και μας επιτρέπει, ας πούμε, να λειτουργούμε απρόσκοπτα. Η δεύτερη περιοχή πολύ μεγάλου ενδιαφέροντος που άπτεται της ασφάλειας είναι η προστασία των δεδομένων των πελατών μας. Για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό θέμα οι πελάτες μας, τα δεδομένα που μας έχουν εμπιστευτεί και αυτά που ξέρουμε για αυτούς, να μην διαρρεύσουν και να μην γίνουν με κανέναν τρόπο αντικείμενο εκμετάλλευσης ή να μην εκτεθούν δημόσια. Αυτό με τη σειρά του είναι μια περιοχή στην οποία δουλεύουμε 3 διαφορετικούς τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι δημιουργώντας τις αντίστοιχες υποδομές και εγκαθιστώντας τα αντίστοιχα συστήματα, τους ελέγχους που χρειάζεται. Ο δεύτερος τρόπος αφορά τις διαδικασίες που βάζουμε in place, με ποιο τρόπο η επεξεργασία των στοιχείων που κάνουμε, ο τρόπος που τα συλλέγουμε, ο τρόπος που τα εκθέτουμε στις διαδικασίες της τράπεζας εποπτεύεται και μπορούμε να είμαστε σίγουροι για την ασφάλεια των δεδομένων. Και η τρίτη περιοχή, το τρίτο σημείο, είναι ουσιαστικά το awareness των ανθρώπων, των δικών μας, σε σχέση με τη διαχείριση των στοιχείων, πώς πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε και με ποιο τρόπο πρέπει να λειτουργούμε. Και εκεί υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη επένδυση από την τράπεζα, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο awareness και ούτω καθεξής κλπ. Και σε αυτή την περιοχή επίσης, παρόλο που είναι μια περιοχή στην οποία δουλεύουμε συστηματικά τρέχοντας stress test και σενάρια και penetration tests εσωτερικά σε εβδομαδιαία βάση, σχεδόν πλέον, και εκεί είναι μια περιοχή που θεωρούμε ότι υπάρχει αρκετά μεγάλο awareness και αισθανόμαστε αρκετά ασφαλείς. Και υπάρχει και μια τρίτη περιοχή που αφορά τις συναλλαγές των πελατών μας. Αφορά τα χρήματά τους, τη δυνατότητα κάποιος να πάρει χρήματα από το λογαριασμό ενός πελάτη μας και να τα μεταφέρει κάπου αλλού. Ωραία. Στην περιοχή αυτή, φαντάζομαι ότι περισσότεροι από εσάς έχετε κάποιο γνωστό ή έχετε ακούσει για κάποιο περιστατικό phishing, που είναι πλέον πάρα πολύ διαδεδομένο και στη χώρα μας, αλλά και στην Ευρώπη γενικότερα. Εκεί λοιπόν υπάρχει ένα πρόβλημα. Παρόλο που το fraud που αφορά τις συναλλαγές στα τραπεζικά συστήματα είναι ένα φαινόμενο που είναι αρκετά παλιό, και παρόλο που υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη εξέλιξη στην τεχνολογία και στον τρόπο με τον οποίο προσπαθούμε να καταλαβαίνουμε τι συμβαίνει, αν η συναλλαγή που γίνεται είναι πραγματική ή είναι πλασματική, αν έρχεται από τον ίδιο τον άνθρωπο ή αν έρχεται από κάποιον fraudster, παρόλα αυτά και παρόλο που η εξέλιξη αυτή έχει βάλει και συστήματα και τεχνολογία και διαδικασίες που έχουν βελτιώσει τα πράγματα πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, παρόλα αυτά σήμερα υπάρχει ο κίνδυνος του phishing, ο οποίος είναι καθημερινός και συμβαίνει σε τακτική βάση και αφορά όλες τις τράπεζες, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και στην Ευρώπη γενικότερα. Το φαινόμενο στηρίζεται σε social engineering. Ο τρόπος που γίνεται attack κάποιος πολίτης, καταρχάς το φαινόμενο έχει να κάνει με το scope, με την επιφάνεια που είναι εκτεθειμένη σε τέτοιου είδους κίνδυνο. Δηλαδή κάποιος κάνει μαζική αποστολή emails ή μαζική αποστολή μηνυμάτων ή μαζική αποστολή SMS. Όποιος τσιμπήσει και ακολουθήσει το link που του στέλνει, μαζεύει το username, το password του, για παράδειγμα, από την τράπεζα, μαζεύει το second factor authentication κωδικό που έχει και αυτό οδηγεί, ας πούμε, είναι πάρα πολύ δύσκολο να το χειριστούμε, είναι πάρα πολύ δύσκολο να το αντιμετωπίσουμε, γιατί στην πραγματικότητα δεν είναι θέμα ασφάλειας της τράπεζας, είναι θέμα awareness των πολιτών. Είναι κάτι στο οποίο δουλεύουμε πάρα πολύ, προσπαθούμε να τους ενημερώσουμε, προσπαθούμε να κινητοποιήσουμε λίγο την κοινή γνώμη, όμως δεν είναι τόσο πολύ εύκολο. Τώρα, ποιος είναι ο λόγος που το φέρνουμε εδώ? Το φέρνω σαν ένα παράδειγμα για
μια περιοχή στην οποία θα μπορούσε να υπάρχει μια λίγο πιο οργανωμένη προσέγγιση και μια λίγο πιο οργανωμένη αντιμετώπιση με τη βοήθεια και της πολιτείας. Τι συμβαίνει? Εμείς συνήθως μαθαίνουμε αρκετά νωρίς ότι υπάρχει ένα phishing site, ότι κάποιος έχει φτιάξει μια σελίδα που μοιάζει με το site της Εθνικής Τράπεζας και τη χρησιμοποιεί για να κάνει εκεί redirect ανθρώπους και να κλέβει τα στοιχεία τους. Δεν μπορούμε όμως να την κατεβάσουμε, γιατί συνήθως δεν είναι σε κάποια περιοχή που, ας πούμε, έχουμε πρόσβαση, μπορούμε να πάμε να κλείσουμε το σερβερ και να εξαφανιστεί η σελίδα. Ο χρόνος που χρειαζόμαστε για να κατεβάσουμε τη σελίδα γενικά συνήθως είναι σημαντικός και έχουν τύχει περιπτώσεις, όχι στην Εθνική Τράπεζα, σε άλλη τράπεζα, που επειδή η σελίδα έχει γίνει deploy μέσα από Google πλατφόρμα, δεν μπορούσαν καν να την κατεβάσουν, δεν υπήρχε τρόπος να την κατεβάσουν. Θα θέλαμε να υπάρχει μια διατραπεζική, μπορεί να μην αφορά μόνο τις τράπεζες, μπορεί να αφορά και άλλες υπηρεσίες που είναι κρίσιμες για τη λειτουργία της κοινωνίας. Θα θέλαμε να υπάρχει μια έτσι ακρός της χώρας πλατφόρμα που θα επιτρέπει σε εξουσιοδοτημένους ανθρώπους που έχουν γίνει authorized για συγκεκριμένο λόγο να μπορούν άμεσα να κλείνουν για το εθνικό δίκτυο του ίντερνετ στην Ελλάδα τα fraudster sites, τα phishing sites που αναπτύσσονται. Αυτό θα ήταν πάρα πολύ σημαντικό και θα σήμαινε βελτίωση για την ασφάλεια των συναλλαγών. Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα πολύ σπουδαίο κατά την άποψη τη δική μας θέμα, γιατί στην πραγματικότητα η καλλιέργεια ενός κλίματος ανασφάλειας σε σχέση με τις τραπεζικές συναλλαγές στο ίντερνετ οδηγεί την οικονομία πίσω. Δηλαδή βάζει ένα ερωτηματικό πάνω από το θέμα της ανάπτυξης της ηλεκτρονικής τραπεζικής. Και αυτό έχει επίπτωση συνολικά στην οικονομία. Αυτός είναι ο τρόπος που το βλέπουμε. Ωραία. Και έχοντας πει αυτό, οπότε εκεί βλέπουμε μια ευκαιρία να δημιουργηθούν συνθήκες για μεγαλύτερη ασφάλεια στις συναλλαγές και μεγαλύτερο και γρηγορότερο response στα περιστατικά που συμβαίνουν. Και ταυτόχρονα θα ήθελα λίγο να το γενικεύσω, λίγο περισσότερο ακόμα και να πω το εξής. Έχω 2 λεπτά. Θα μείνω σε 2 λεπτά. Ωραία. Θα ήθελα να το γενικεύσω λίγο ακόμα και να πω το εξής. Εμείς, πέρα από το ότι εξυπηρετούμε πελάτες, είμαστε υποχρεωμένοι να λειτουργούμε και σαν εκπρόσωποι της πολιτείας, του κράτους, σε διαδικασίες που αφορούν συνήθως το onboarding των πελατών στην τράπεζα. Δηλαδή, όταν έρθει κάποιος καινούριος πελάτης, φροντίζουμε να μαζεύουμε τα στοιχεία του και να εγγυόμαστε με κάποιο τρόπο ότι δεν είναι τρομοκράτης, δεν ξεπλένει χρήματα, δεν χρησιμοποιεί λεφτά ή δεν χρησιμοποιεί τις υπηρεσίες της τράπεζας για παράνομες δραστηριότητες και ούτω καθεξής. Είναι η διαδικασία που είναι γνωστή σε εμάς σαν Know Your Customer. Αυτή λοιπόν η διαδικασία έχει πάρα πολλά προβλήματα, πολλά από τα οποία οφείλονται σε αδυναμίες που έχει, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο η ελληνική, σε χρόνια προβλήματα της ελληνικής πολιτείας. Για παράδειγμα, οι ταυτότητες μας δεν έχουν χαρακτηριστικά ασφαλείας πάνω. Οπότε έρχεται μια ταυτότητα και δεν μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις, δεν μπορείς να ξέρεις αν πραγματικά είναι γνήσια ή πλαστή. Είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε διαδικασίες ψηφιακού onboarding. Τώρα αλλάζουν οι ταυτότητες, έρχεται κάτι καινούριο και ούτω καθεξής. Η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια η πρόοδος που έχει γίνει στο να διατίθονται δεδομένα online από την πολιτεία, σε σχέση ειδικά με τους ιδιώτες πολίτες, είναι πάρα πολύ μεγάλη και μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Θα θέλαμε το ίδιο και για τις επιχειρήσεις. Εκεί πραγματικά είμαστε ακόμα στο σκοτάδι. Δεν έχουμε πρόσβαση σε στοιχεία από επιμελητήρια, σε στοιχεία από ενώσεις, σε στοιχεία από υπουργεία. Η κάθε δημόσια διοικητική αρχή έχει κατά κάποιο τρόπο ένα μικρό περιορισμένο σετ δεδομένων που δεν είναι προσβάσιμο από πουθενά αλλού παρά μόνο από την ίδια, και αυτό δημιουργεί πολύ μεγάλες δυσκολίες και ασυνέχειες στην προσπάθεια που γίνεται να εξυγχρονιστεί ο τρόπος δουλειάς και να γίνει και πιο ασφαλής μεταξύ των άλλων. Ωραία. Οπότε θα έλεγα ότι γενικότερα η ιδέα είναι ότι ένα δημόσιο φόρουμ για ανταλλαγή πληροφοριών, ανταλλαγή στοιχείων που μπορούν να επιταχύνουν
τη λειτουργία των ηλεκτρονικών υπηρεσιών, όχι μόνο των τραπεζών, αλλά όλου του επιχειρηματικού κόσμου, και η δυνατότητα εκεί authorized παράγοντες να παρεμβαίνουν καθοριστικά σε περιπτώσεις προβλημάτων είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας. Και μια τελευταία πρόταση μόνο ακόμα, θα ήθελα να πω το εξής. Διαπιστώνουμε από την πλευρά μας ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη καθυστέρηση μερικές φορές της ευθυγράμμισης της πολιτείας με ευρωπαϊκές οδηγίες, κανονισμούς και προτάσεις. Έχουμε, για παράδειγμα, το eIDAS, που είναι ουσιαστικά η ευρωπαϊκή οδηγία για την ηλεκτρονική ταυτότητα των πολιτών. Η Ελλάδα δεν έχει ακόμα εθνικό σχήμα eIDAS, δηλαδή υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Θέλουμε να περάσουμε στην ηλεκτρονική εποχή και οι ταυτότητες μας είναι χάρτινες πλαστικές ταυτότητες. Μα δεν γίνεται αυτό. Πρέπει κάπως αλλιώς να το σκεφτούμε. Δεν ξέρω εγώ αυτά. Βλέπουμε από την πλευρά τη δικιά μας σαν θέματα και σαν περιοχές που θα μπορούσαμε πάρα πολύ να πάρουμε value και να δώσουμε κι εμείς από την πλευρά μας ευκαιρίες και να βοηθήσουμε τη λειτουργία του συστήματος συνολικά. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα τα ενδιαφέροντα που μας παρουσιάσατε. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι φεύγω από αυτό το τραπέζι, από αυτή τη συνάντηση, με πολύ μεγάλο προβληματισμό, πάρα πολλά ερωτήματα και όλες τις ανησυχίες που έχει ένας άνθρωπος που μπαίνει μέσα σε αυτό το χώρο χωρίς να έχει καθόλου ιδέα, προσπαθώντας να παρακολουθήσει τις νεότερες εξελίξεις. Σας διαβεβαιώ όμως ότι φεύγω σίγουρος ότι όλα αυτά που εξελίσσονται στον κόσμο μας φέρνουν σε μια νέα εποχή που ευτυχώς από πολύ νωρίς προσπαθούμε να εξασφαλίσουμε συνθήκες ασφάλειας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλετε μια ερώτηση να κάνετε? Βεβαίως. Καλησπέρα σας, λέγομαι Νίκος Δράκος. Είμαι ο πρόεδρος του ISAC Athens Chapter, στα ελληνικά το Ινστιτούτο Ελεγκτών Πληροφοριακών Συστημάτων. Ακούω με πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτά που ειδικά από τον ιδιωτικό τομέα είναι ανησυχίες και ο ρόλος μας εμάς, σαν Ινστιτούτο, είναι μη κερδοσκοπικό. Είναι να προσφέρουμε αυτό που λέγεται Digital Trust, ψηφιακή εμπιστοσύνη. Όλες αυτές οι ανησυχίες, λοιπόν, στο ευρύ κοινό πρέπει να δώσουμε την διασφάλιση ότι κάποιοι άνθρωποι εκεί έξω, πιο εξειδικευμένοι, φροντίζουν για όλα αυτά τα φαινόμενα που προστατεύουν τα λεφτά μας, την ησυχία μας και γενικά κοιτάζουν το μέλλον. Λοιπόν, ακούγοντας τον κύριο Μαρίνο, δεν μπορώ να μην ζητήσω και από τους φορείς που έχουμε μαζί μας στο Υπουργείο Ψηφιακής Κυβέρνησης να φτιαχτεί μια ομάδα στην οποία και εμείς μπορούμε να συνεισφέρουμε, ώστε τελικά με πράξεις και όχι με ευχολόγια να δούμε πού πηγαίνουμε σε ένα project, γιατί αυτό είναι τελικά. Θα μου πείτε, είναι για την Ελλάδα? Ναι, για την Ελλάδα. Το τι γίνεται στην Αμερική, τι γίνεται στην Ευρώπη, είναι χαρτιά. Πρέπει να δούμε αν τα χαρτιά μπορούμε να τα κάνουμε πράξη. Οπότε, αν υπάρχει αυτό το ενδιαφέρον, γιατί έχουμε και άλλους εξαίρετους ομιλητές συνέχεια, να το βάλουμε στο τραπέζι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Δράκο. Καταγράφεται αυτό από το Ινστιτούτο μας. Φαντάζομαι όμως και από όλη την δραστηριότητα των 2 ημερών και ίσως και εύχομαι να αποτελέσει ένα θέμα άμεσης συζήτησης και προβληματισμού με την λήξη των εργασιών. Έχουμε περάσει το χρόνο, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Ίσως στους επόμενους ομιλητές να μπορέσετε να κάνετε την ερώτηση. Ευχαριστώ πολύ.